ακόμα. Χαρνάκι. Πουτάνα. Με μία ρε, με μία ρε. Έτσι, ωραίος. Μπράβο Λούι. Γράφει. Καθάρισε τζαμάκι σου λίγο μπροστά. Γεια. Βάλτα, βγάλ' τα τακούνια όλα. Όλα βγάλτα. Ανέβα πάνω ρε. Άντε Λιάκο, θα πιάσεις όχι. Ο ψηλός τον εφέρνει Σούζα τον Ταύρο. Μάγκες σε λίγο θα βρέξει. Έλα να πάμε να καμηθεί και άμα βρέξει να κάνουμε. Έλα ρε Νίκο. Γεια. Γεια. Ένα ακούει κιόλας. Γεια. Ρε γεια. Έλα από εδώ ρε, τελείωνε. Δεν μπορώ τώρα. Λιακό, άκουσέ με ρε. Από εδώ ρε, έλα πάνω ρε. Το λιοντάρι κυλιέται. Κοίτα. Αυτό δεν λέγεται κουράστηκα, αυτό λέγεται χέστηκα. Ανέβα πάνω στο μηχανάκι, ρίξου μια Δευτέρα μέσα και πάρε μέχρι τη στροφή εδώ ευθεία. Άιντε. Ανέβα Δευτέρα και πάρε τη στροφή εδώ χάμε και κάνε γωνία και στρίψε μετά άλλη μία. Όλη τη βδομάδα παίρνει τηλέφωνο και κάνει το λιοντάρι. Είναι και τα να σε βγάλει, μπαμπαμ. Άι τραβατώνε ρε. Να πιάσει βροχή, άντε. Όσο καθυστερείς ξεφτιλίζεσαι. Σαν να κοσύρε δεν μπορείς να ξεκινήσεις ρε φίλε. Με τη μία, στρίψε με τη μία.
Πήδα ρε ψηλέ, πήδα για να φύγουμε. Πήδα από εδώ ρε. Δώσ' το μυρο, Βασίλη βγάλει το τώρα. Βασίλη πάρ' το και βγάλει το μόνο σου. Βοηθάει το παιδί. Απ' τη ρόδα ρε. Ρε Γουίλι. Σούρτα καπάει η γαλίδα. Σούρνοντας πάει η γαλίδα. Τράβα τώρα, δεν ξεκινάει ούτε από εκεί. Άιντε ρε, θα φύγουμε κάθε 5 λεπτά και καθόμαστε 20 λεπτά, άιντε. Έλα, πάμε να φύγουμε, πάμε πίσω ρε. Έλα, φεύγα, μα να πάω στο ξενοδοχείο, τι να κάνω. Μα ένα πλευριτό στο δοχά μου. Πάμε να φύγουμε, έλα. Να πάρουμε τη γρήγορα να φύγουμε από εδώ μέσα. Κοίτα η ρόπερ, κοίτα πίσω. Ναι, πάμε να φύγουμε, εγώ δεν μπαίνω σε αυτό. Να πάμε να βρέξει. Δεν πειράζει. Έλα από εδώ, γεια. Ωρε φίλε.